παίζει στη Θεσσαλονίκη. Δεν θα ξεχάσω τη φορά που είχαμε πρωτοβρεθεί και του είχα πει για τη μάσκα ότι μ' άρεσε πολύ και μου λέει άμα θες βάλτε στο δίσκο σου. Αυτό ήτανε. Έτσι απλά. Μου λέει βάλτε. Όταν την έκανα στο δίσκο και το έβαλα, του λέω Θανάση να σου στείλω το τραγούδι να τα ακούσεις να μου πεις αν μας αρέσει. Μου λέει κοίταξε να δεις, εγώ το έγραψα το τραγούδι, άμα δεν το πεις εσύ θα γίνεις ρεζίλη. Τι καλό κι αυτό. Αφού είχε γίνει λοιπόν αυτό και είχαμε και γνωριστεί και είχαμε πιει και δυο τσίπουρα έτσι στο ενδιάμεσο, με πήρε ο φίλος μου ο Γιώργης από τη Λάρισα για να πάμε σπίτι του πια να με καλέσει για να μου πει ότι έχει τραγούδια να μου δώσει για να κάνουμε δίσκο. Τρέμανε τα ποδάρια μου και τα χέρια μου τρέμανε και τα βλέφαρά μου, αλλά δεν είναι τέτοιος ο Θανάσης όπως σίγουρα όλοι το ξέρετε σαν άνθρωπος, και όταν πήγα εκεί πέρα πολύ απλά μου έβαλε τα τραγούδια του, μου λέει αυτό σ' αρέσει, άμα δεν σ' αρέσει άστο. 20 τραγούδια μου έβαλε και τα 20 μ' αρέσανε, δεν ξέρω τι να διαλέξω. Του αφιερώνω το επόμενο. Μια μάνα που είχε ένα γιο, μα ήταν οροπαρμένη, δεν είχε την υπομονή για να το αναθρέψει και στην ποδιά της το βάλε, πάει να το ρεματίσει. Στο δρόμο που έπηγαινε, στη στράτα που πηγαίνει, μια περδικάτινα πάντα, μια περδικάτης λέει, μωρή σκυλά, μωρή ανώδη, μωρή μαριολεμένη, εγώ έχω 18 πουλιά, πάσχω να τα ανατρέψω και εσύ έκανες κρυσόνιο, πας να το ρεματίσεις. Και στην ποδιά της το βάλε, το έβαλε στην κούνια του το τραγουδί και λέει «Γέμου σαν γίνεις κυνηγός, σαν γίνεις παλικάρι, σαν ανταμώσεις περδικά, να μην την σκοτώσεις. Η περδικά είναι η μάνα σου κι εγώ η μήτρια σου. Η περδικά είναι η μάνα σου κι εγώ η μήτρια σου. Η περδικά είναι η μάνα σου κι εγώ η μήτρια